Εδώ λοιπόν έχουμε την κατηγορία της φέτας, του λευκού τυριού, ο οποίος είναι σε ταγκό, τετράκινη συσκευασία. Μετά έχουμε δίπλα, το επόμενο είναι το ίδιο το τυρί, το λευκό τυρί σε μερίδες 100 γραμμαρίων, οι οποίες μπορείτε να τις βγάλετε και να τις χρησιμοποιήσετε για τη σαλάδα σας απευθείας και όχι μόνο. Και η τρίτη, και είναι μέσα σε άλμη, και η τρίτη κατηγορία είναι φέτα καλαβρίτων, πάλι σε μερίδες. Αυτό είναι το τρίμα, το λευκό τυρί φέτα τρίμα. Και πού χρησιμοποιείτε? Σε τυροπιτάκια και διάφορες άλλες παρασκευές. Τι κιλά είναι? Γύρω στα 3 με 4 κιλά.